Ο πραγματικός ήρωας σε αυτό το τατού είναι η γάτα του πελάτη μου. Μία γάτα super hero, ο Spider-Man, και ένα project που λάτρεψα από την πρώτη στιγμή. Στο πρώτο ραντεβού χτίσαμε τη βάση με γραμμές και σκιές. Ένα μήνα μετά συνεχίσαμε με το Spider-Man και τα πρώτα χρώματα. Στο τρίτο ραντεβού ολοκληρώσαμε τη γάτα, το φόντο και όλες τις λεπτομέρειες. 3 ραντεβού, πολλή υπομονή και άψογη επούλωση. Ευχαριστώ πολύ τον πελάτη μου για την εμπιστοσύνη του σε όλη τη διαδρομή. Αν έχεις και εσύ μια ιδέα που θέλεις να κάνουμε πραγματικότητα, θα με βρεις στο Tattoo Clinic Athens στη Νέα Ιωνία.